Προσοχή! Είμαι ένας! Μην την διακίνητη! Έχουν απροβάσει μια καταπληκτική και πολύ σημαντική ανακοίνωση. Λοιπόν, αύριο την Λαμπρή θα μας κάνει την ιδιαίτερη χαρά να έρθει εδώ στο στρατόπεδο, στη μονάδα μας, ο υπουργός μας, προσοχή, ο Άκης Τσουχατσόπουλος, ανάπαυση. Λοιπόν, θα τηρηθεί το έθιμο. Θα πάρετε όλοι τα αυγά σας και θα τα τσουγκρίσετε με τα αυγά του υπουργού. Λοιπόν, ρε μου τάγαρα, για προσέξτε καλά, μη τυχόν και κανένας από εσάς τολμήσει να σπάσει με το δικό του το αυγό. Το αυγό του υπουργού δεν ξέρω κι εγώ τι θα σας κάνω μετά. Κύριε Διοικητά! Λέγε ρε! Έχω μια απορία! Πες την! Πώς εκεί να σπάνε μόνο τα δικά μας αυγά? Εσύ τρελός ήρθες στο στρατό να ρωτάς τέτοια σήματα πράγματα του στρατηγός. Θα πάρεις τα αυγός, τους χτυπήσεις με σφυρούς, θα πάρεις μια πέτρα του τζαλιάς, του πατήσεις κάτω τους φαρισαίους, θα τους σπάσεις αλλά διακριτικά. Μη τυχόν και του πάρει χαμπάρι ο υπουργός ότι το έχουμε προσπάσει. Καταλάβατε! Μάλιστα κύριε Διοικητά! Μάλιστα κύριε Διοικητά! Ωραία! Προσοχή! Η μία ανάπαυση! Προσοχή! Άισε και εσύ την τώρα που δω! Τα αυγά και τα μάτια σας διακριτικά! Κύριε Υπουργέ, ευτυχώς αναφέρω οι άντρες μου. Καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά. Καλώς σας βρήκα. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Αγαπημένοι μου φαντάροι, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας, κοντά σε εσάς, που είστε έτοιμοι να δώσετε και την τελευταία ραδίδα του αίματός σας, προκειμένου η Ελλάδα μας να είναι για πάντα ελεύθερη. Χρόνια πολλά λοιπόν. Χριστός Ανέστη, παιδί μου. Αληθώς Ανέστη, κύριε Υπουργέ. Του το έσπασα. Έχω ένα καταπληκτικό αυγό. Δεν πειράζει, παιδί μου. Χρόνια πολλά, φαντάρε. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, κύριε Υπουργέ. Του το έσπασα κι αυτού. Έχω το καλύτερο αυγό. Και τώρα, παιδί μου, η σειρά σου. Έλα, αυτή τη φορά θα αφήσω να με χτυπήσεις εσύ. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, κύριε Υπουργέ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, παιδί μου, που τόλμησες να σπάσεις το αυγό του Υπουργού. Δεν πειράζει. Θα το καταπιώ. Dumbar, dumbar, dumbar. Ah, Johan, Johan, dum, dum.